academy in Athens started from nothing. Are we any interest in youth arts in Greece? And then go from that to 9 months later, bringing their team to the World Cup of Darts in just 9 months. Ladies and gents, boys and girls, and they call themselves they all love. It's time to welcome Team Greece! Έχουμε εδώ τον αρχηγό της αποστολής. Έχουμε εδώ το Γιάννη μας, το junior της ομάδας μας. Πολύ δυνατό χαρτί. Έχουμε μόλις φτάσει προσγειωθεί στη Μάλαγα και συνεχίζουμε δυναμικά για Γιβραλτάρ, όπου αύριο ξεκινάνε οι αγώνες. Γιώργο, για πες μας πώς νιώθεις? Ωραία νιώθω. Αυτό το περίμενα πολύ καιρό, οπότε ανυπομονώ σε αυτό το πράγμα. Εντάξει, είμαι αρκετά χαρούμενος. Ανυπομονώ για τους αγώνες. Μπράβο. Είσαι χαρούμενος? Ενθουσιασμένος? Ωραία. Λοιπόν, εγώ αυτό που θέλω να σου πω είναι να το χαρείς όσο πιο πολύ μπορείς αυτή την εμπειρία.